πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Σχεδίου Προώθηση της Κοινωνικής Επιχειρηματικότητας στις αγροτικές περιοχές για βιώσιμα συστήματα τροφίμων, πραγματοποιείται στο Ρέθυμνο 2 και 3 Δεκεμβρίου το τρίτο εργαστήριο μελέτης. Οι χώρες που συμμετέχουν στο σχέδιο αλλά και στη συνάντηση μελέτης είναι η Ελλάδα, η Ιταλία και η Ισπανία. Έχουν προηγηθεί αντίστοιχα εργαστήρια μελέτης στο Παλέρμο και τη Σεβίλη. Στο εργαστήριο μελέτης που πραγματοποιείται στο Ρέθυμνο συμμετέχουν 7 εκπρόσωποι από Σικελία και Ανδαλουσία, καθώς επίσης εκπρόσωποι των Ελλήνων εταίρων του σχεδίου. Θα πραγματοποιηθούν επισκέψεις στην έδρα της Περιφερειακής Ενότητας Ρεθύμνου, στα Ανόγια και στο Σπήλι. Οι συμμετέχοντες θα ενημερωθούν από τις τοπικές κοινωνικές επιχειρήσεις για τις δράσεις τους και θα υπάρξει ανταλλαγή εμπειριών και απόψεων για την ανάπτυξη της κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Επιπλέον θα υπάρξουν συναντήσεις με τοπικές αρχές και θεσμικούς φορείς. Καλωσορίσουμε τους συνεργάτες μας στο πρόγραμμα αυτό που έχει σχέση με τη κοινωνική οικονομία και άπτεται και στην παραγωγή τροφίμων ή παραγωγή προϊόντων του πρωτογενούς τομέα, καταλαβαίνω. Τους ευχόμαστε μια καλή παραμονή εδώ στην Κρήτη, να περάσουν καλά και να προχωρήσουμε με αυτό το πρόγραμμα που όλες οι χώρες μας το έχουν πάρα πολύ ανάγκη και τα παραδοτέα του, τα αποτελέσματά του, τα περιμένουμε και εμείς στην περιφέρεια Κρήτης, προκειμένου να τα αξιοποιήσουμε προς όφελος των ανθρώπων μας εδώ που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα, με θέματα κοινωνικής οικονομίας, με τέτοιου είδους δηλαδή μικρές επιχειρήσεις. The design project is all about helping social enterprises in rural area, specifically those working in farming and food production team up and grow. We are building a European-wide network that connects local government and partners who all share one goal, making the social entrepreneurship stronger. This network gives us all a space to learn from each other and work together. Την κοινωνική οικονομία η περιφέρεια πραγματικά προσπαθεί να τη βοηθήσει με όλους τους τρόπους, είτε συμμετέχοντας σε τέτοιου είδους ευρωπαϊκά προγράμματα και αξιοποιώντας τα συμπεράσματα και τα παραδοτέα, είτε και χρηματοδοτώντας τέτοιου είδους κοινωνικές επιχειρήσεις, ανοίγοντας προσκλήσεις μέσα από τα προγράμματα του ΕΣΠΑ. Ήδη μέχρι τώρα έχουν χρηματοδοτηθεί πάνω από 90 επιχειρήσεις στην Κρήτη, προκειμένου να ενισχυθούν τόσο με γνώση όσο και οικονομικά οι επιχειρήσεις αυτές για να μπορέσουν να είναι βιώσιμες. So welcome to the UNESCO Global Geopark of Psyllaritis. This is our base at Anogia village. It's a drive holistic management of environmental protection along with educational programs, but also the local development. So actually, if we have a geopark, we need to have humans and human activities. If we don't have this kind of thing, it's something else. Maybe it's a national park or something, but it's not geopark. So we need to have our villages around, okay? We try to have connections in between the villages. How do we have this? With our stakeholders. So we have more than 60 stakeholders at the geopark, which we try to promote the local culture, the local products, the local economy. Στο Δήμο μου, σε ένα Δήμο των 2.239 κατοίκων, έχουν την έδρα τους και τη λειτουργία τους 3 κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις μέχρι σήμερα, καθώς επίσης και 2 αγροτικοί συνεταιρισμοί. Θεωρούμε ότι η μορφή των αγροτικών συνεταιρισμών και των κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων
αποτελούν θεμέλιο λίθο στον σχεδιασμό που έχει ο Δήμος για την τοπική ανάπτυξη. Θεωρούμε ότι γενικώς για τις ορεινές περιοχές της Ελλάδος η ύπαρξη κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων μπορούν να καλύψουν το αναπτυξιακό έλλειμμα που δεν μπορεί να καλυφθεί από δομές όπως είναι οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε αυτό το σκεπτικό και σε αυτό το πλαίσιο θεωρούμε ότι επιτυχάνονται δύο στόχοι. Ο ένας, όπως είπαμε πριν, είναι της τοπικής ανάπτυξης, αλλά κυρίως ο πρώτος και πιο σημαντικός της κοινωνικής ενεργοποίησης. Της συμμετοχής δηλαδή των ίδιων των πολιτών στην τοπική ανάπτυξη, ώστε το παραγόμενο, αν θέλετε, προϊόν το οποίο απολαμβάνει ο επισκέπτης να έχει να κάνει πραγματικά με τα στοιχεία τα οποία χαρακτηρίζουν τον τόπο. Στο πλαίσιο της κοινωνικής οικονομίας στην οποία αναπτυσσόμαστε, το πεδίο δραστηριότητάς μας είναι το τομέας του ψηφιακού πολιτισμού, δηλαδή πώς ζητήματα υλικής και άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς μπορούν να περάσουν από τις τοπικές κοινότητες στην παγκόσμια μέσα από τα ψηφιακά εργαλεία τα οποία αναπτύσσουμε. Η εικονική, η επαυξημένη πραγματικότητα, τα αποθετήρια προφορικής ιστορίας είναι μόνο μερικά από τα έργα τα οποία πραγματοποιούμε για να καταγράψουμε τον παλμό στις τοπικές κοινότητες στις οποίες ζούμε και δραστηριοποιούμαστε. Συγκεκριμένα βρισκόμαστε στο Ψιλορίτη και στα Νόγια, όπου έχουμε και την έδρα μας, και το μεγαλύτερο μέρος της δραστηριότητάς μας αφορά την περιοχή, τον κοινοτισμό και την ανάπτυξη εργαλείων που μπορούν να αναφέρουν την αναζωογόνηση και αναβάθμιση στον πολιτισμό καθημερινότητας της Υπέδρου. Να μιλήσουμε λίγο σαν κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Μας έχει παραχωρήσει ο Δήμος 3 υποδομές για να τις λειτουργήσουμε. Από το 2017 έγινε η πρώτη παραχώρηση. Τώρα βρισκόμαστε στη φάση της ανανέωσης της παραχώρησης. Η ιδέα συνεργασία διαχειρίζεται 3 δημοτικούς χώρους. Ο ένας είναι ο τόπος του Βοσκού, όπου υπάρχουν 3 μητάτα που είναι αφιερωμένα στη βημενική ζωή, στη ζωή του Βοσκού. Έχουμε το μητάτο που είναι αφιερωμένο στην τυροκομεία, ένα δεύτερο μητάτο που είναι για την υφαντική, που είμαστε εδώ. Υπάρχει κι άλλος ένας χώρος, είναι το Κέντρο Μουσικοχορευτικής Παράδοσης Ανογείων, όπου εκεί με διάφορα ψηφιακά μέσα ο επισκέπτης μπορεί να πάρει μια γεύση για τη μουσική, το χορό και την καθημερινότητα με βάση τον πολιτισμό των Ανογείων. Και ο τρίτος χώρος που λειτουργούμε είναι το Κέντρο Αρχαιολογικής Πληροφόρησης Ανογείων, όπου εκεί πάλι με διάφορα διαδραστικά μέσα ο επισκέπτης μπορεί να γνωρίσει και να δει ευρήματα ψηφιακά για το ιδαίο άντρων και το μινωικό ανάκτορο της Ζωμήνθου. Οπότε σε ένα πλαίσιο 3 δομών θέλουμε να προσφέρουμε έτσι μια ολιστική προσέγγιση για τον πολιτισμό της περιοχής, που έχει να κάνει από την ανθρώπινη παρουσία, από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, τη μουσική, το χορό και τα διάφορα δρόμενα του χωριού μας και την ποιμενική ζωή των Ανογείων, και καθώς είναι ένα κατεξοχήν κτηνοτροφικό χωριό με τις διάφορες διαδικασίες και τον τρόπο ζωής του Βοσκού του ίδιου, από την τυροκόμηση, το μαλλί και την υφαντική. Υπάρχουν όμως κάποια ζητήματα που πρέπει να τα δούμε σε επίπεδο κεντρικό και κάποια ζητήματα που σχετίζονται κυρίως με διοικητικά και με λογιστικά και οικονομικά θέματα, για να μπορεί να διευκολυνθεί η λειτουργία των επιχειρήσεων. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι ότι υπάρχει ένα πλαφόν σε ό,τι αφορά τους εργαζομένους και τα μη μέλη της ΚΙΝΣΕΠ, τα μέλη και τα μη μέλη. Εκεί ίσως πρέπει κεντρικά το Υπουργείο να δει μια διαφοροποίηση και μια τροποποίηση στην νομοθεσία, καθώς επίσης και στον τρόπο χρηματοδότησης. Καλό θα ήταν να υπάρχει μια διαφορετική αντιμετώπιση όλων των επιχειρήσεων κάτω από 10.000 κατοίκους, επειδή χρειάζεται να στηριχτεί η ύπαιθρος για αυτό το λόγο και μόνο, και επειδή εμείς έχουμε επιλέξει να ζούμε εδώ και έχουμε επιλέξει να είμαστε σε μια ποιότητα ζωής που επιχειρούμε να δημιουργήσουμε μέσα από τη δημιουργία τέτοιων επιχειρήσεων. Το να λειτουργείς σε ένα πλαίσιο ομάδας, η συνεργασία δηλαδή μεταξύ διαφορετικών ανθρώπων, ειδικά σε ορεινές περιοχές, οι οποίες
Ο κόσμος είναι και περιορισμένος, αλλά δίνει πολύ μεγαλύτερη δυναμική σε αυτές τις πρωτοβουλίες, όπου μια ομάδα ανθρώπων η οποία μπορεί να μεγαλώνει και να συμμετέχουν πολύ περισσότεροι άνθρωποι, ώστε να υπάρχει και ένα αντίκτυπο στην κοινωνία, είτε αυτό είναι οικονομικής φύσεως είτε ενδυνάμωσης της κοινωνίας. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για μας και στο πώς θέλουμε να λειτουργεί η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση που συμμετέχουμε. Ένα κομμάτι το οποίο πάντα είναι δύσκολο είναι το κόστος του να τρέξουμε όλες αυτές τις δραστηριότητες, και σίγουρα η στήριξη από τους θεσμούς αλλά και από την κοινωνία την ίδια είναι κρίσιμες για μας. Και επίσης, λόγω του προγράμματος, βλέπουμε τη σημασία της ανταλλαγής καλών πρακτικών, είτε από άλλες χώρες, οι οποίες έχουν κοινά προβλήματα με εμάς, έχουν όμως και κοινά παραδείγματα τα οποία μπορούμε να πάρουμε εμείς από αυτούς και αυτοί από εμάς. Ένα στοίχημα για μας είναι ότι μέσα από αυτές τις δράσεις μας διαμορφώνουμε ένα διαφορετικό οικονομικό μοντέλο, όπου μπορεί να δημιουργηθεί ένα έξτρα εισόδημα και για τους ανθρώπους που μένουν εδώ. Σε όλο αυτό το εγχείρημα, το οποίο έχει δομηθεί πολύ καλά θεωρώ στο Δήμο Ανογείων, βασικός σε εισαγωγικά αντίπαλός μας αποτελεί το νομοθετικό πλαίσιο που διέπει τις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις και είναι η απουσία της πραγματικής νομοθετικής στήριξης αυτών των πρωτοβουλειών, έστω ακόμα και στις περιοχές όπως είναι οι μικρές νησιωτικές και οι μικρές ορεινές περιοχές. Θα έπρεπε λοιπόν, θεωρούμε και έχουμε καταθέσει αυτές τις προτάσεις ως παρατηρήσεις μας, ότι το φορολογικό και ασφαλιστικό πλαίσιο που διέπει τις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις θα πρέπει να ήταν εξειδικευμένο, ώστε να ενισχύονται τέτοιου είδους πρωτοβουλίες σε επιχειρήσεις οι οποίες έχουν περισσότερο κοινωνικό και τοπικό πρόσημο από ότι το επιχειρηματικό και το πλαίσιο της κερδοφορίας. Περιορίζομαι σε αυτές τις δύο επισημάνσεις. Θεωρώ ότι θα μπορούν να αποτελούν μια πολύ καλή βάση για να αποκτήσουν οι κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις το ρόλο τον οποίο καλούνται μέσα σε μια κοινωνία και σε μια τοπική ανάπτυξη. What we have achieved so far. For over a year, our team has been busy building this network and gathering real-world information directly from stakeholders in our region. Our main goal is to create a vibrant community that can easily share ideas, discuss challenges, and set priority. Our research help us pinpoint the exact issue small social enterprises face every day in the rural area. Where we are, we review existing advice and best practices from previous EU projects focused on social innovation and rural resilience. We've registered successful example of social economy business in the agri-food sector. We created a real collaboration platform. That means that we have a network which is designed for gathering, sharing and learning common strategies focused on making rural social enterprises tougher, greener and more digital. We've organized on-site visits and hands-on training sessions at real rural social enterprises so people could see best practices in action. We held a series of interactive workshops to understand the unique challenges and existing practices. We invest in the diversity. There are many differences among the region, but there is a common goal on mindset changing and thinking and giving solution. Sono Salvatore Cacciola, sono il presidente della rete delle fattorie sociali siciliane ed è una organizzazione non profit che opera in Sicilia da circa 15 anni e aggrega 120 aziende
cooperative, associazioni. Noi ci occupiamo di agricoltura sociale, di programmi educativi e di inclusione sociolavorativa di soggetti svantaggiati in agricoltura. Le problematiche e le motivazioni che sono legate all'alimentazione. Per noi è molto importante come parole chiave la sovranità alimentare, cioè la possibilità dei popoli di autodeterminarsi, la salute, e quindi noi abbiamo scelto un'agricoltura biologica organica perché riteniamo questa più vicina alla tutela della salute e alla tutela del creato della terra. Le difficoltà che possono avere le aziende che fanno agricoltura sociale, in generale le cooperative e gli enti del no profit, sono di vario genere. Innanzitutto perché talvolta sono troppo piccole e frammentate. È necessario invece che si aggreghino, che creino nei territori delle reti di comunità. L'altro elemento importante è spesso la parte finanziaria, sono strutture aziende con poco capitale, quindi è necessario che abbiano anche maggiori risorse economiche e finanziarie e anche competenze professionali. Terzo elemento importante, la collaborazione con gli enti pubblici, con lo Stato, con il sistema di welfare. Come risolvere? Noi abbiamo pensato che la soluzione sta in un welfare generativo, in una capacità di autogestione e di responsabilità dei singoli, delle imprese e della comunità locale nel suo insieme. Casteldaccia è un comune che si trova vicino a Palermo, nella provincia di Palermo. Colgo l'occasione per portare i saluti istituzionali del mio comune e del comprensorio. Il comune di Casteldaccia, insieme al GAL di Metropoli Est, fa parte del progetto Redesign, progetto che siamo venuti qui nell'isola di Creta. Ringrazio anche per l'accoglienza, l'ottima accoglienza che abbiamo ricevuto dalle istituzioni e dei tour che in questo momento ci stanno facendo effettuare, con la vista di zone rurali veramente spettacolari. Ringrazio tutti per l'accoglienza e spero di poter continuare a collaborare insieme a tutti voi in questo progetto anche nella seconda fase. Quello che è importante, che mi sento di dire, è che l'agricoltura sociale è fondamentale perché in quanto pratica delle attività che per le famiglie sono fondamentali, quindi io mi sento oggi di parlare a nome delle famiglie, soprattutto di quelle famiglie che vivono la disabilità all'interno della casa, perché nell'agricoltura sociale ritrovano una nuova vita, una nuova speranza. E quello che mi sento anche oggi di poter dire è che grazie anche all'agricoltura sociale il ragazzo esce fuori dalla terapia in uno studio dove l'attività lavorativa è molto strutturata, e invece nell'agricoltura sociale il ragazzo esce fuori perché non si abitua a delle pratiche che sono meno strutturate, più libere, dove si prende cura di sé e si prende anche cura delle piante e degli animali. Quindi grazie anche all'agricoltura sociale questi ragazzi riescono oggi a vivere una realtà, una disabilità che va al di là dell'essere strutturati, quindi sia per esperienza come operatrice e anche come portavoce delle famiglie che oggi vivono questa dura realtà, mi sento di dire che è un grande punto di forza per dare luce, forza e dignità a queste persone. Hola, yo soy Marta Gómez de Cámara de Sevilla y después de este workshop transnacional en Creta saco de conclusiones que el sector agroalimentario es muy importante en zonas rurales, tanto para su desarrollo como para la creación de empleo en estas zonas, además de que permite una gran innovación y digitalización, y hay que seguir apoyándolos y financiándolos para que no se pierda el crecimiento en estas zonas.
creo que es muy importante en el sector agroalimentario que se siga apostando por las empresas de economía social, que es cierto que hay muchos retos por delante, como la financiación, la innovación, pero al mismo tiempo es necesario que se siga apostando por estas empresas, por este tipo de empresas de economía social, porque permiten conservar y preservar las tradiciones de la zona, también atraen al sector turístico y también permiten que personas que quieren seguir viviendo y aportando a su comunidad puedan seguir desarrollando una actividad económica. Por lo tanto, creo que es muy positivo que haya empresas de economía social que se modernicen, que sigan innovando, que se digitalicen y que se siga apostando en el sector agroalimentario. Y bueno, las conclusiones del día de hoy son muy, desde mi punto de vista, soy investigadora y mi punto de vista es simplemente el intentar cohesionar las investigaciones con las instituciones y con el sector agroalimentario, focalizando siempre en el desarrollo de empleo y de desarrollo local, rural, y siempre en unión con esa investigación que se hace y la divulgación hacia el sector y por supuesto la transferencia tanto de investigación como en la industria agroalimentaria. Guillermo Rodríguez Gutiérrez, soy investigador del Instituto de la Grasa, que pertenece al Consejo Superior de Investigaciones Científicas de España, y nosotros lo que hacemos básicamente es una investigación destinada a la agroindustria. Y durante esta jornada lo que sí he visto yo es una tendencia muy importante de lo que sería buscar el beneficio social. Bajo el punto de vista de un investigador, que sería mi caso, la importancia del beneficio social es máximo porque todo lo que hacemos se focaliza en ello, y aquí hemos visto claros ejemplos precisamente de lo que sería la economía social a través de la puesta a punto de empresas que vayan directamente a mejorar ese factor social. Bajo el punto de vista de la investigación, lo más importante es llegar a conectar con la sociedad, precisamente con el ciudadano de pie, para que tenga el conocimiento suficiente para uno de los aspectos más importantes en el que nosotros incidimos directamente en la innovación. La innovación es un sector tremendamente importante para un desarrollo social adecuado y para dar valor a todo lo que tenemos a nuestro alrededor. What happens next? The next phase of redesign is about turning our findings into actions and real policy changes. Policy recommendations. We are prioritizing our findings to build a strong foundation for new policy recommendation. This shared solution will help local rural community build resilience through a robust social entrepreneurship. We are committed to make sure this project will be a useful tool during the next reform of EU policy on the social economy. Connecting everyone, we are boosting engagement between public and private sector stakeholders to ensure that learning and best practices flow freely across different regions. Ο Δήμος Αγίου Βασιλείου, στα πλαίσια της κοινωνικότητάς του, έχει επιλέξει κάποιους ανθρώπους από το Δημότε μας που προσπαθούμε και ιδρύσαμε μία Κινσέπ με την επωνυμία Φιλάγριος. Η Κινσέπ αυτή έχει σαν σκοπό να υπάρχει και οικονομικό αποτέλεσμα, αλλά και κυρίως το κοινωνικό στοιχείο. Σίγουρα θα δραστηριοποιηθεί στον τομέα στην αγροτοδιατροφή, καθώς επίσης και σε διάφορες δράσεις οι οποίες προάγουν τα μονοπάτια του Δήμου μας, προάγουν γενικά όλα τα φυσικά χαρακτηριστικά του Δήμου, τα αναδεικνύουν και γι' αυτό πραγματικά πιστεύω ότι θα δοθεί ό,τι καλύτερο για την περιοχή θα είναι αυτή η Κινσέπ. Η Κινσέπ Φιλάγριος δημιουργήθηκε για να προσφέρει στον πολιτισμό, στον τουρισμό, στην τοπική ιστορία, στη γαστρονομία, να μπορέσει να συνδυάσει τον πολιτισμό, τον τουρισμό με την φύση και το περιβάλλον της περιοχής. Θεωρούμε ότι είναι αναγκαίο η κοινωνική οικονομία να μπορέσει να δημιουργήσει κατάλληλες προϋποθέσεις έτσι ώστε η περιοχή δική μας να γίνει πρότυπο
στον εναλλακτικό τουρισμό, στην τοπική οικονομία και να μπορέσει να συνδυάσει πάρα πολλά πράγματα. Θεωρούμε επίσης ότι είναι τώρα η κατάλληλη περίοδος να δημιουργηθούν οι συνθήκες έτσι ώστε η κοινωνική οικονομία να είναι το όχημα το οποίο στην περιοχή θα μπορέσει να προσφέρει στην τοπική ανάπτυξη. Είμαστε εδώ στο Δήμο του Αγίου Βασιλείου για την ημερίδα κοινωνική επιχειρηματικότητα. Ως Αντιπεριφερειάρχης επιχειρηματικότητας στην περιφέρεια Κρήτης, στηρίζομαι την κοινωνική επιχειρηματικότητα γιατί τις εποχές που διανύουμε είναι δύσκολες οι εποχές για το επιχειρήν και το επιχειρήν ενώνει ομάδες ανθρώπων, ευάλωτες ομάδες. Έχουν εγκριθεί 87 κοινωνικές επιχειρήσεις στις τάξεις περίπου των 6 εκατομμυρίων ευρώ, αλλά όπως είπε και ο Υπουργός Ανάπτυξης, ο κύριος Θεοδωρικάκος, έχει εντάξει στον αναπτυξιακό νόμο και τις κτηριακές εγκαταστάσεις των κοινωνικών επιχειρήσεων και έτσι λοιπόν θα καλυτερεύσουν τα πράγματα. Εγώ ως Αντιπεριφερειάρχης επιχειρηματικότητας θα είμαι μαζί με ανθρώπους που εκπροσωπούν την κοινωνική επιχειρηματικότητα, να τους βοηθήσουμε σαν περιφέρεια, γιατί όπως είπαμε η επιχειρηματικότητα δίνει ανάπτυξη σε κάθε κοινωνία, σε κάθε τόπο. Η Ποιότητα Plus δραστηριοποιείται στο χώρο παροχής υπηρεσιών εργαστηριακών δοκιμών και συγκεκριμένα υποστηρίζει το οργανοληπτικό εργαστήριο Κρήτης που έχει τεράστια εμπειρία στα οργανοληπτικά, στις οργανοληπτικές δοκιμές. Παράλληλα στο εργαστήριο της Ποιότητα Plus διοργανώνεται ο Παγκρίτιος Διαγωνισμός Ελαιολάδου. Κάνουμε συνέργειες με εκπαιδευτικά ιδρύματα, κοινωνικές ομάδες και γενικά εταιρείες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, όπου και διοργανώνουμε και εκπαιδευτικά σεμινάρια για ολόκληρο τον κύκλο της ελαιοκομείας. Επίσης παράγεται αξιόλογο ενημερωτικό υλικό για όλο τον κύκλο επίσης της ελαιοκομείας. Ένα άλλο κομμάτι που υποστηρίζουμε είναι οι παραδοσιακοί ελαιώνες, τα αιωνόβια ελαιόδεντρα, έτσι ώστε να διασωθεί όσο το δυνατόν περισσότερο η πολιτιστική μας κληρονομιά, φροντίζοντας έτσι και τη βιοποικιλότητα και την αειφορία του χώρου, ώστε να διατηρηθεί περισσότερο και να αφυπνιστούν και οι νέοι σε αυτό και να κρατηθεί ο πολιτισμός της ελιάς θα λέγαμε, αλλά και της ποιότητας και της υγείας. Επίσης δράσεις διοργανώνουμε και για την εστίαση και για τον ελαιοτουρισμό, δηλαδή η συμβολή στην εκπαίδευση θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντική. In Crete, in Greece, we are discussing and we are working now on the social entrepreneurship as a main tool and pillar for the local development, especially for the mountainous region of Europe. Our main concern is the collaboration between the social entrepreneurs and the social enterprises and collaboration between them and between the local authorities, how local authorities can support these social enterprises in order to support the resiliency in their regions towards employment, towards local development. These are very basic tools and issues, as well as promoting the internationalization between the social enterprises and the local authorities concerning this issue. Internationalization is exchange of good experiences, good practices, and at the same time internationalization and exchange of problems and challenges all they are facing in order to find common solution. This is something that we are going hopefully be translated in key actions to be supported by the local authorities. We strongly believe
that the shared effort, dedication and results of our consortium will directly benefit local rural community and social enterprises, ensuring that will be sustainable, resilient, green and digital for the future.